Αλλά πραγματικά ήταν σημαντική η ενημέρωση που έγινε από τον Υπουργό τον κ. Χατζηδάκη και από του Γενικού Γραμματεί και από τον αναπληρωτή Υπουργό, τον Σταύρο Παπαγιάννη. Είναι ιδιαίτερα τιμητικό για μένα σήμερα στην περίοδο αυτή να βρίσκομαι σε αυτή τη θέση. Και θεωρώ ότι επειδή έχουμε κουραστεί όλοι από τα πολλά λόγια, πολλές φορές είναι και κούφια, ότι είμαστε υποχρεωμένοι να αποδείξουμε στην πράξη και αυτά τα οποία πιστεύουμε για τη χώρα και αυτά που θέλουμε να αποδείξουμε στους Έλληνες πολίτες για τις θυσίες που έχουμε να κάνει. Ο Υπουργός μου, ο Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, με τον οποίο έχουμε μια άρρηστη σχέση, θα τη διατηρήσουμε, θα την δέσουμε ακόμα περισσότερο στη συνεργασία μας αυτή. Είναι ακριβώς την ίδια αντίληψη και στην ανθρωπία. Πιστεύω λοιπόν ότι με τη δική σας βοήθεια, και θεωρούμε το πιο σημαντικό, όπως υπόθηκε και πριν, τη δική σας βοήθεια, ενώ των εργατών του Υπουργείου, θα καταφέρουμε στο κοινό στόχο. Γιατί θεωρώ πλέον ότι ο στόχος είναι κοινός. Όσοι θεωρούν ότι δεν είναι κοινός ο στόχος αυτός, τότε είμαστε τελείως διαφορετική λογική. Επειδή όμως θεωρώ ότι όλοι μας έχουμε τον κοινό στόχο η χώρα να φύγει το γρηγορότερο από την κρίση που περνάει, νομίζω ότι με τη βοήθεια του Θεού θα φέρουμε θετικά αποτελέσματα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Ευχαριστώ πολύ.